Ένα δευτερόλεπτο. Θα μιλήσουμε για το βελονισμό που έχω την ειδικότητα. Πώς από το βελονισμό με βελόνες πήγαμε στο βελονισμό με νανοτεχνολογία. Εδώ στην εικόνα βλέπουμε αθλητές. Δεξιά είναι ο Μπέκαμ και αριστερά είναι η ομάδα της IBM της Αμερικής, οι οποίοι χρησιμοποιούν τα patches και είναι μια αναγνώριση διεθνής της τεχνολογίας αυτής. Λίγα λόγια για το βελονισμό, νομίζω ότι είναι απαραίτητα. Είναι μια πανάρχια θεραπευτική μέθοδος. Αναπτύχθηκε πριν από 3.000 περίπου χρόνια στην Κίνα, όπου ήκμασε ένας σπουδαίος πολιτισμός στην περιοχή του Κίτρινου ποταμού. Πορεύτηκε ανά τους αιώνες με διάφορες διακυμάνσεις, κάποτε απαγορεύτηκε και τελικά καθιερώθηκε, ιδιαίτερα επί εποχής Μάο, σε όλη την Κίνα και στις υπόλοιπες ανατολικές χώρες. Σήμερα σχεδόν 2 δισεκατομμύρια ανθρώπων εφαρμόζουν τις γνώσεις του βελονισμού ως το κύριο σύστημα αποκατάστασης της υγείας τους. Υπάρχουν κείμενα έως και 3.000 ετών, 3.000 ετών, που περιγράφουν θεραπευτικά πρωτόκολλα. Όλα αυτά είναι βασισμένα στην παρατήρηση και δομημένα έτσι, αλλά δεν είναι αποδεκτά από επιστημονικής άποψης. Στηρίχθηκε ο βελονισμός, ο παραδοσιακός βελονισμός, όπως συνηθίζεται να λέγεται, στην έννοια της ζωτικής ενέργειας, η Τσι. Η ζωτική ενέργεια είναι αυτή που δίνει ζωή σε όλα τα κύτταρα, στους ιστούς, στα όργανα και συστήματα του οργανισμού. Ακολουθεί ειδικές διαδρομές, εντελώς ιδιαίτερες για κάθε όργανο, που ονομάζονται μεσημβρινή. Η μεσημβρινή είναι αμφωτερόπλευρα ενεργειακά κανάλια, τα οποία δεν έχουν υλική ή ανατομική υπόσταση. Υλοποιούνται όμως με τα σημεία βελονισμού, τα οποία έχουν μόνιμη ανατομική θέση σε ειδικά σημεία του δέρματος. Η ενέργεια του σώματος κυκλοφορεί στους μεσημβρινούς του σώματος και από την ποιότητα και ποσότητά της εξαρτάται η υγεία του ατόμου. Διαταραχή στην κίνηση της ζωτικής αυτής ενέργειας σημαίνει ασθένεια. Τα σημεία βελονισμού είναι ενεργειακές πύλες, έτσι αναφέρονται, στις οποίες εκφράζεται ή η υπερβολή ή η ανεπάρκεια της ενέργειας. Και η τοποθέτηση της βελόνας στα σημεία βελονισμού ρυθμίζει τη ροή της ενέργειας, άρα αποκαθιστά την υγεία. Πάνω εκεί στηρίχθηκε και η καινούργια τεχνολογία, όπως θα δούμε πιο κάτω. Βέβαια, στα επόμενα χρόνια, ερχόμενος ο βελονισμός, διαδιδόμενος μάλλον στη Δύση, στην αρχή δεν έγινε αποδεκτός ως συνήθως. Αρχίσαν όμως και γινόντουσαν διάφορες έρευνες. Το 1970 λοιπόν εντοπίστηκε με την εφαρμογή του βελονισμού, εντοπίστηκαν στο αίμα οι β-ενδορφίνες, δινορφίνες, εγκεφαλίνες. Το 1980 έγιναν μελέτες βελονισμού που έδειξαν ότι στο κεντρικό νευρικό σύστημα ο βελονισμός ελέγχει επινεφρίνη και σερωτονίνη, δύο σπουδαίες ουσίες. Μοντέλα υπεραλγησίας σε ζώα το 1990. Το 2000 προχώρησαν οι έρευνες στην έρευνα υποθάλαμος, υποφυσιακός άξονας, που είναι ένας κεντρικός άξονας μέσα στο σώμα μας, που έχει και βρέθηκε ότι με το βελονισμό έχουμε επίδραση στο ανοσοποιητικό σύστημα. Και σήμερα πειράματα και μελέτες με τη λειτουργική μαγνητική τομογραφία, με αδενοσύνη, θερμοεπαγόμενες πρωτεΐνες, όλα αυτά μιλούν για την παυσίπονο και αντιφλεγμονώδη δράση του βελονισμού. Αυτός είναι λοιπόν ο ιατρικός βελονισμός, βασισμένος σε πειράματα και μελέτες, και δίπλα βλέπουμε τις μαγνητικές τομογραφίες, οι οποίες δηλώνουν το πριν και το μετά από το βελονισμό. Και έτσι αποδεικνύεται η δράση του. Ο ιατρικός βελονισμός στηρίζεται περισσότερο στην νευρονική θεωρία του βελονισμού, όπως λέγεται, και αυτή λέει ότι ο βελονισμός δρά όταν το νευρικό σύστημα είναι ακέραιο. Στην αναλγησία με βελονισμό έχουμε φαινόμενα αλληλεπίδρασης μεταξύ περιφέρειας, που είναι το δέρμα, στα σημεία βελονισμού, και του κεντρικού νευρικού συστήματος, όπου ελέγχεται ο πόνος και είναι το κεντρικό νευρικό σύστημα και ο νοτιαίος μυελός.
Στο βελονισμό λοιπόν υπάρχει μια φυσική και θαυμαστή σχέση μεταξύ του δέρματος και του νευρικού συστήματος. Οι βελόνες μιας χρήσεως ανώδυνες και πολυλεπτές ερεθίζουν τα ενεργά βελονιστικά σημεία που βρίσκονται στο δέρμα και μεταφέρουν το ερέθισμα στο κεντρικό νευρικό σύστημα και στα άλλα νευρικά κέντρα. Εκεί, με διάφορες ρυθμιστικές ενέργειες, επιτυγχάνεται η θεραπεία. Άρα, ο βελονισμός είναι μια μέθοδος θεραπείας, η οποία χρησιμοποιεί ενδογενείς μηχανισμούς για να επηρεάσει ένα ευρύ φάσμα λειτουργιών. Και γιατί τα σημεία βελονισμού, γιατί είναι συγκεκριμένα και τι συμβαίνει. Οι έρευνες που γίνανε τα τελευταία χρόνια μας έδειξαν ότι τα σημεία βελονισμού έχουν μικρότερη ηλεκτρική αντίσταση, έχουν μεγαλύτερη διαφορά δυναμικού από τους γύρω ιστούς, η τοπική θερμοκρασία είναι μεγαλύτερη και έχουν και διαφορετική ρυθμή πόλωσης και αποπόλωσης της κυταρικής μεμβράνης στην περιοχή που μπαίνει η βελόνα. Όσον αφορά το νευρικό υπόστρωμα, το 40% των σημείων βελονισμού βρίσκεται σε απόσταση 0,5 cm από κάποιο νευρικό κλάδο. Το 50% των σημείων βελονισμού βρίσκεται πάνω σε νευρικούς κλάδους. Κάτω από τα σημεία βελονισμού υπάρχει μεγάλη πυκνότητα νευρικών απολύξεων και η αισθητική υποδοχή είναι πολύ πιο πυκνή από ό,τι στα υπόλοιπα σημεία. Όλα αυτά λοιπόν τα μελέτησε, φαίνεται, ο κ. Σμιτ, ο εφευρέτης αυτής της τεχνολογίας των επιθεμάτων, και έφτιαξε μια καινούργια τεχνολογία για τον άνθρωπο, τα patches ή τα επιθέματα, τα οποία, όπως είπαμε, είναι αυτοκόλλητα επιθέματα με οργανικά υλικά, δομημένα όμως με την τεχνολογία, την νανοτεχνολογία. Αυτά τοποθετούνται στα σημεία βελονισμού, όπου ενεργοποιούνται και εκπέμπουν ένα είδος υπέρυθρης ακτινοβολίας. Όπως σας είπε και ο κ. Γιαμαλής, σε πρώτη φάση τα οργανικά υλικά μέσα στα επιθέματα συντονίζονται με τις συχνότητες του σώματος. Σε δεύτερη φάση δημιουργούνται αυτοί οι περίφημοι κρίσταλοι, οι οποίοι συντονίζονται πάλι με τις συχνότητες του σώματος, και στην τρίτη φάση εκπέμπουν φωτόνια σε αντιληπτή για τα κύτταρα συχνότητα με μια συγκεκριμένη πληροφορία από το καθένα. Η λειτουργία των patches γίνεται από τα αντιληπτή, το σήμα μάλλον γίνεται αντιληπτό από τα κύτταρα μέσω των meridians, των μεσημβρινών που αναφέραμε, ή βάσει του ιατρικού βελονισμού μέσω του νευρικού συστήματος. Διότι, όπως είπαμε, τα σημεία βελονισμού πάνω στα οποία επικάθεται τα επιθέματα είναι ιδιαίτερα σημεία που έχουν να κάνουν με το νευρικό σύστημα. Τώρα, τα patches εκπέμπουν εντολές. Τα κύτταρα δέχονται βιοηλεκτρικές εντολές που αποτελούν μέρος της κυταρικής σηματοδότησης. Είναι μια πολύ σημαντική έννοια η κυταρική σηματοδότηση. Είναι ένα μέρος ενός πολύπλοκου συστήματος της επικοινωνίας που διέπει τις βασικές κυταρικές δραστηριότητες και συντονίζει τις δράσεις των κυττάρων. Η ικανότητα των κυττάρων να αντιληφθούν και να αντιδράσουν σωστά στο μικροπεριβάλλον τους είναι η βάση της ανάπτυξης, της επισκευής ιστών, της ανοσίας και της ομοιόστασης του οργανισμού. Λάθη που γίνονται στην κυταρική επεξεργασία των πληροφοριών δημιουργούν ασθένειες, όπως καρκίνος, αυτοάνωσα, διαβήτης. Η κατανόηση λοιπόν της κυταρικής σηματοδότησης συμβάλλει στην αποτελεσματική αντιμετώπιση των ασθενειών. Διαφορές τώρα μεταξύ βελονισμού και των επιθεμάτων της live wave. Ο βελονισμός είναι επεμβατική μέθοδος και απαιτεί συνεδρία σε ειδικό χώρο και χρόνο, σε ένα δωμάτιο που είναι ένα κρεβάτι, πρέπει να μείνει από μισή ώρα μέχρι μία ώρα, ενώ τα επιθέματα επικολλώνται εύκολα και άμεσα στα σημεία βελονισμού σε οποιοδήποτε χώρο. Μπορεί κάποιος να είναι σε ένα απομακρυσμένο χωριό, μπορεί να είναι σε ένα ταξίδι, μπορεί να είναι κάπου που δεν μπορεί να επισκεφθεί οποιονδήποτε θεραπευτή. Όταν έχει τα επιθέματα μπορεί και τα βάζει μόνος του με την συμβουλή των θεραπευτών. Τώρα, μια άλλη διαφορά είναι ότι τα επιθέματα έχουν άμεσα αποτελέσματα. Αυτό είναι το θαυμαστό και αυτό για το οποίο αξίζει να ασχοληθούμε και που κάνει εντύπωση και που πραγματικά αξίζει όλη αυτή η τεχνολογία.
Παραδείγματος χάρη με τα ice wave, που είναι τα επιθέματα του πόνου που λέγονται. Στον πόνο, όταν τοποθετηθούν σωστά, έχουμε αποτέλεσμα σε 1 λεπτό. Όπως θα σας δείξει ο κ. Καλαφάτης μετά. Με τα energy μειώνονται οι παλμοί της καρδιάς κατά την ξεκούραση και αμέσως μετά την άσκηση. Επίσης αυξάνεται η ενέργεια και η αντοχή σε 10 λεπτά έως 40%. Γι' αυτό τα energy τα χρησιμοποιούν πάρα πολύ οι αθλητές. Έχει μεγάλη σημασία για την αντοχή τους και για την ενέργειά τους. Με το αιών έχουμε εξισορρόπηση του αυτόνομου νευρικού συστήματος σε 10 λεπτά. Έχει γίνει κλινική έρευνα πάνω σε αυτό. Με τη γλουταθιόνη άμεσα σταματά ο πόνος από φλεγμονές πίου, όπως απόστιμο δοντιού, σε μαστίτιδα, σε τσίπημα σφίγγας, σε έρπη ζωστήρα. Είναι θαυμαστή η δράση του και άμεση. Ο πόνος περνάει άμεσα. Και με το Silent Night, βέβαια, αυτό που είναι του ύπνου, έχουμε άμεση δράση στην αϊπνία. Επίσης, μια άλλη διαφορά που έχουν τα επιθέματα είναι ότι έχουν άμεσα στοχευμένα αποτελέσματα. Η γλουταθιόνη, παράδειγμα, είναι ισχυρό αντιοξειδωτικό και επικολλάται στις τοξίνες και στα βαρέα μέταλλα. Προστατεύει το κολαγόνο, δρά στις αυξημένες τρανσαμινάσεις και εμβοδώνει τα μυτοχόνδρια του κυτάρου. Ορίστε. Αυτά είναι. Αυτό είναι. Η καρνοσίνη κάνει ανάπλαση στο δέρμα. Αναστέλει τη γλυκοζηλίωση. Εξουδετερώνει το γαλακτικό οξύ στους αθλητές. Βλέπετε ότι έχει στοχευμένο στόχο, στοχευμένα αποτελέσματα. Αυξάνει τη μυϊκή μάζα. Μειώνει τον κίνδυνο βλάβης στα νεφρά στους διαβητικούς. Εδώ έχει γίνει μια έρευνα στο Berkeley πάνω σε αυτό το θέμα. Τη δράση της καρνοσίνης πάνω στο κίνδυνο βλάβης των νεφρών από διαβητικούς. Βελτιώνει το επίπεδο αυτοσυγκέντρωσης των αθλητών. Πολύ σημαντικό. Και μάλιστα υπάρχει και μια εφαρμογή τους για τον αυτισμό. Γιατί συγκεντρώνει, βελτιώνει το επίπεδο αυτοσυγκέντρωσης, όπως βλέπετε. Το energy ηρεμεί και ρυθμίζει την αρτηριακή πίεση, αυξάνει την ενέργεια από το κάψιμο του λίπους. Και αυτό, επειδή ηρεμεί και ρυθμίζει την αρτηριακή πίεση, το χρησιμοποιούν πάρα πολλοί οι αθλητές και αυξάνει την ενέργεια από το κάψιμο του λίπους. Η αντιπαχυσαρκία είναι ένα εργαλείο καλό. Το Silent Night μειώνει την ανησυχία, καταστέλει τις έμμονες ιδέες, το ροχαλιτό, άμεσα το ροχαλιτό. Θα δείτε όταν το βάλετε σε ένα βράδυ, και εγώ το έκανα σαν πείραμα, περίμενα να δω τι γίνεται και πραγματικά σταμάτησε μαχαίρι. Είχε αρχίσει το ροχαλιτό, πήγα και το επικόλλησα, στον άντρα μου βέβαια, όπως καταλαβαίνετε. Και σταμάτησε μαχαίρι και μου έκανε φοβερή εντύπωση. Και ρυθμίζει και το βιολογικό ρολόι το Silent Night. Το αιών μειώνει την κορτιζόλη, αυξάνει την ορμόνη δέας. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.